Ναι ρε Ολυμπιακάρα, ναι. Μεγάλο διπλό μέσα στη Βαλένθια. Πάμε να δούμε το φινάλε. Πάμε. Λίγη το παιχνίδι και ο Ολυμπιακός κάνει μια πολύ μεγάλη νίκη, παρότι οι Ισπανοί αποδοκιμάζουν. Ο Μπαρτζόκας πανηγυρίζει, το βλέπετε. Με το φαλ, χαρούμενος πολύ ο Γιώργος Μπαρτζόκας, πάρα πολύ. Και ο Ολυμπιακός αποχωρεί, τριαμβευτής. Ο Μουστάφα Φαλ που όρθωσε το τείχος του, όλοι οι παίκτες, ο Μπαρτζόκας, ο προπονητής μας. Μπράβο coach, μπράβο coach. Μπράβο Γιώργα ρε. Isaiah, my friend. Yes. Οι πιο ωραίες στιγμές του αθλητισμού είναι αυτές, που τα παιδιά της Βαλένθια θέλουν να φωτογραφηθούν με το walk-up που έβγε μόλις τώρα και τον Παπα-Νικολάου νωρίτερα. Μπράβο, μπράβο.